Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να συζητάμε για τη δημοκρατία, θέλω να κάνει μια αναφορά ο Wayne όσον αφορά το Skyward. Εξελίξεις που υπήρχαν πάνω στο Εξελίξεις, ναι. Μια καλή εξέλιξη. Στις 28 Μαρτίου εγκρίθηκε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μια έκκληση που βγήκε από το συνέδριο που κάναμε το περασμένο Απρίλιο. Είναι πράγμα που έχουμε συζητήσει εδώ στο V-Media. Εγκρίθηκε και θα συζητηθεί η έκκληση για τους αεροψεχασμούς και το HARP που συζητήθηκε εκεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Απλώς που αναρωτιέμαι, παρόλο που είναι πολύ ωραία είδηση, αναρωτιέμαι αν, και αυτή είναι μια εικασία, αναρωτιέμαι αν έχει κάποια σχέση με τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Επειδή και με τις ευρωεκλογές βέβαια, επειδή η κυρία, η ευρωβουλευτής που φιλοξένησε το συνέδριο, τη συζήτηση που κάνουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το περασμένο Απρίλιο, είναι από την Λετωνία και είναι μέσα στην ομάδα των Πρασίνων, παρόλο που είναι λίγο... δεν θα πω, δηλαδή τυπικά είναι μέσα στην ομάδα των Πρασίνων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και υπερασπίζει τα συμφέροντα της ρωσικής μειοψηφίας στην Λετωνία. Αυτό είναι φλέγον θέμα τώρα, δεδομένη την κατάσταση στην Ουκρανία και οι ευθύνες που με την ευρωπαϊκή πολιτική έχουν αναλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με την Ουκρανία και με όλους τους Ουκρανούς, όλους τους κατοίκους της Ουκρανίας, όχι μόνο εκείνοι που συμμετέχουν στις διαδηλώσεις και κάνουν άλλα πράγματα που δεν είναι τόσο όμορφα. Και τον τρόπο που παίρνουν για την εξουσία. Οπότε, αυτή είναι μια εικασία, αλλά όπως είπα, αν είναι έτσι κι αλλιώς το αποτέλεσμα είναι ότι για πρώτη φορά, μετά από 11 μήνες, βλέπουμε κάποια ένδειξη ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ανταποκρίνεται τουλάχιστον σε αυτό το ζήτημα σε κάποια από τα αιτήματα των πολιτών και των ψηφοφόρων. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο επίσης να πούμε ότι ο βουλευτής που έχει μιλήσει για το θέμα αυτό εδώ στο V-Media, ο κύριος Περδίκης από την Κύπρο, θα είναι επίσης υποψήφιος για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο.